Αν θέλεις να μεγαλώσεις το λογαριασμό στο Instagram, το νούμερο 1 που πρέπει να κάνεις είναι να ανεβάζεις Reels. Έχω ανεβάσει βίντεο και σου αναλύω ποια είναι η διαφορά μεταξύ των Reels και των Post και γιατί πρέπει να κάνεις Reels. Μπορείς να το βρεις, περνάει από εδώ πάνω. Το να πάρεις μια κάμερα όμως και να πεις δύο πράγματα μέσα σε ένα λεπτό είναι το πιο απλό, η πιο απλή εκδοχή των Reels που μπορείς να κάνεις. Και για να σταθεί κάποιος στο δικό σου βίντεο θα πρέπει πραγματικά να έχεις να πεις κάτι πολύ σημαντικό. Υπάρχουν όμως και άλλοι τρόποι να κάνεις Reels που θα σε κάνουν να ξεχωρίσεις. Σήμερα λοιπόν θα σου δείξω 6 template μέσα από το Canva που μπορείς να χρησιμοποιήσεις για να κάνεις τα Reels σου πιο όμορφα. Γεια σου, είμαι η Ματίνα Καμπακίδου, σε καλωσορίζω στο κανάλι. Αν είσαι για πρώτη φορά, εδώ μαζί μου μαθαίνεις να χειρίζεσαι τα social media, μιλάμε για online επιχειρήσεις. Γενικότερα είμαστε μια πάρα πολύ ωραία κοινότητα με τα ίδια ενδιαφέροντα. Αν θέλεις να βλέπεις τα βίντεό μου και να παρακολουθείς το κανάλι, κάνε εγγραφή και κλικ στο καμπανάκι για να μην χάνεις κανένα καινούριο βίντεο. Αν έχεις εγγραφεί ήδη, καλώς ήρθες για ακόμη μια φορά. Έχουμε να τα πούμε αρκετό καιρό, λίγο πριν τις γιορτές, από το τελευταίο Q&A που έκανα και ανέβασα στο κανάλι. Εκεί έχω πάρα πολύ ωραίες ερωτήσεις που μου έχετε κάνει και απαντώ. Μπορείς και αυτό το βίντεο να το δεις. Περνάει τώρα από εδώ πάνω και θα σου λύσει κάποιες απορίες που ίσως να είναι ίδιες με τον υπόλοιπο κόσμο. Αν το Instagram για σένα είναι η πλατφόρμα που θέλεις να μεγαλώσεις, να σε ενημερώσω ότι έχω δημιουργήσει online μαθήματα, τα οποία αποτελούνται από 80 βίντεο, μπορείς να τα παρακολουθήσεις στο δικό σου χώρο και χρόνο, μέσα από τον υπολογιστή σου, το κινητό σου ή το tablet σου. Σου μαθαίνουν πράγματα τα οποία δεν έχω ξαναπεί στο κανάλι, γενικότερα είναι πληροφορίες οι οποίες δεν θα τις δεις και δεν θα τις βρεις πουθενά αλλού. Ξεκινάω από τα πολύ βασικά, το πώς να φτιάξεις το προφίλ σου, μέχρι ποια hashtag να χρησιμοποιήσεις, τι λεζάντες να γράψεις, ιδέες για reels, πώς να μετατρέψεις, πώς να πάρεις followers, πώς να μετατρέψεις τους followers σε πελάτες και γενικά πολλά μυστικά τα οποία θα σε βοηθήσουν να μεγαλώσεις. Ήδη το έχουν κάνει οι άνθρωποι, ήδη το έχουν δει τα μαθήματα και έχουν αποτελέσματα. Θα βρεις κάτω στην περιγραφή του βίντεο το link. Σου προσφέρω το πρώτο μάθημα δωρεάν, θα το βρεις και αυτό κάτω στην περιγραφή, μπορείς να το παρακολουθήσεις. Αν πάλι θέλεις να μεγαλώσεις και TikTok, έχω ετοιμάσει ένα δωρεάν οδηγό, θα το βρεις και αυτό κάτω στην περιγραφή. Επίσης και για το Instagram έχω δωρεάν οδηγό και αυτόν κάτω στην περιγραφή. Και πάμε λοιπόν να σου δείξω τα template ένα-ένα και για το πώς μπορείς να τα χρησιμοποιήσεις. Λοιπόν, βρίσκομαι μέσα στο Canva. Υπάρχει δωρεάν έκδοση, η οποία έχει πάρα πολλές δυνατότητες και μπορείς πολύ εύκολα να τη χρησιμοποιήσεις, αλλά υπάρχει και πληρωμή. Εγώ αυτή χρησιμοποιώ πληρωμή γιατί δημιουργώ περιεχόμενο και για μένα, για όλες τις πλατφόρμες, αλλά και για τους πελάτες μου. Οπότε θα σου δείξω εγώ πώς να το χρησιμοποιείς, αλλά παρόλο που έχεις την δωρεάν έκδοση θα έχεις πολλές δυνατότητες. Θα βάλω στην περιγραφή του βίντεο το link για να μεταφερθείς κατευθείαν στον Canva. Εδώ, όπως βλέπεις, την πρώτη μπάρα μας δίνει η δυνατότητα να φτιάξουμε πάρα πολλά πράγματα. Βίντεο για κινητά, ιστορία Instagram, ανάρτηση Instagram, πάρα πολλά πράγματα. Εμείς θα επιλέξουμε βίντεο για κινητά και η πρώτη ιδέα, πατάμε δημιουργία καινού σχεδίου. Και η πρώτη ιδέα που σου προτείνω είναι να κάνεις αναζήτηση Instagram post. Και εδώ βλέπεις σου βγάζει πάρα πολλές επιλογές. Είναι δηλαδή η φωτογραφία σου από το Instagram, το όνομά σου και από κάτω μπορείς να φτιάξεις ένα quote. Εδώ βλέπεις υπάρχει μεγάλη ποικιλία, ας επιλέξουμε το πρώτο. Όπως βλέπεις εδώ όλα μπορείς να τα αλλάξεις. Δηλαδή πατώντας πάνω στη φωτογραφία μπορείς να κάνεις αντικατάσταση, δηλαδή κάτω αριστερά θα δεις λέει αντικατάσταση, οπότε πατώντας σε αντικατάσταση σου ανοίγουν οι εικόνες σου και κάπου εδώ έχεις μια δική σου φωτογραφία, την έχεις κατεβάσει. Ας πούμε λοιπόν ότι αυτή η φωτογραφία είναι, να επιλέξω μια τυχαία. Ας πούμε λοιπόν, τυχαία θα βάλω αυτή, αμέσως αλλάζει. Και όλα εδώ πάνω μπορείς να τα αλλάξεις. Δηλαδή πατώντας το όνομα μπορείς να το αλλάξεις και να γράψεις το δικό σου όπως είναι στο Instagram. Πατώντας κάτω στο κείμενο μπορείς να τα αλλάξεις και να βάλεις το quote που θέλεις. Ακόμη και το βίντεο, δηλαδή αν πατήσεις πάνω και κάνεις αντικατάσταση, μπορείς να το αντικαταστήσεις με ένα άλλο βίντεο μέσα από τον Canva ή με ένα δικό σου που έχεις πάρει, που έχεις τραβήξει και ούτω καθεξής. Λοιπόν, η δεύτερη ιδέα που σου προτείνω είναι να κάνεις αναζήτηση podcast
Και εδώ όπως βλέπεις μπορεί να θέλεις να ανεβάσεις κάτι και να μην θέλεις να φαίνεται το πρόσωπό σου και να θέλεις απλά να τοποθετήσεις μια φωτογραφία σου, ή μπορείς να θέλεις να φαίνεται το βίντεο, να φαίνεσαι, απλά μπορείς να προσθέσεις έτσι τον ήχο από πάνω, δηλαδή όλα αυτά τα στοιχεία που κάνουν πραγματικά το podcast. Ας πάρουμε λοιπόν το πρώτο εικονίδιο. Εδώ όπως βλέπεις έχει την φωτογραφία, την οποία αν την πατήσεις πάλι μπορείς να κάνεις αντικατάσταση, εδώ να γράψεις ό,τι θέλεις και μπορείς λοιπόν να ηχογραφήσεις τον ήχο και να πεις αυτό που έχεις να πεις. Διαφορετικά μπορείς να επιλέξεις ας πούμε το δεύτερο, στο οποίο αν πατήσεις πάνω στο βίντεο μπορείς να κάνεις αντικατάσταση και να περάσεις το δικό σου βίντεο και παρόλα αυτά να χρησιμοποιήσεις τους τίτλους, να χρησιμοποιήσεις πάνω έτσι το στοιχείο με τον ήχο και να ακούγεται η δική σου φωνή και αυτά που έχεις να πεις. Τρίτη ιδέα είναι το before after. Έχει πολύ ωραία βίντεο και εδώ. Όπως βλέπεις, εδώ λοιπόν βλέπεις ότι δεν είναι απλά ένα βίντεο που δείχνει το πριν και το μετά. Αν το βάλουμε να παίξει, είναι τοποθετημένα τα βίντεο μέσα στις φωτογραφίες, γράφει πολύ ωραία γράμματα, πολύ ωραία χρώματα. Πατώντας πάνω μπορείς να αλλάξεις το βίντεο με αντικατάσταση, μπορείς να αλλάξεις το background, μπορείς να αλλάξεις τα λουλούδια, μπορείς να προσθέσεις και να αφαιρέσεις ό,τι πραγματικά θέλεις. Τέταρτη επιλογή και πολύ ωραία, αν πατήσεις πάνω στην αναζήτηση βίντεο, θα σου βγάλει, λίγο κάτω θα κατέβεις και θα σου βγάλει αυτό το template, το οποίο μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι 3 βίντεο ταυτόχρονα στο ίδιο κάθετο βίντεο και όπως βλέπεις κινούνται και οι 3 εικόνες διαφορετικά, οπότε εσύ αν έχεις 3 ωραία βίντεο να δείξεις, πατώντας πάνω μπορείς να κάνεις αντικατάσταση, να βάλεις το δικό σου βίντεο, πατώντας το δεύτερο και ούτω καθεξής, δηλαδή να βάλεις 3 βίντεο από 3 διαφορετικές σκηνές, να γράψεις αυτά που θέλεις. Εδώ βλέπεις έχει αυτό, μπορείς να το αφαιρέσεις, αν θες να το αφαιρέσεις το πετάς στον κάδο, αν έχεις μπερδευτεί πατάς πάνω αριστερά το βελάκι και το φέρνεις πίσω ή να γράψεις ό,τι θέλεις. Πέμπτη ιδέα είναι για σένα που ίσως έχεις μία επιχείρηση με κοσμήματα, με χειροποίητα, με ρούχα, είναι αν πληκτρολογήσεις fashion. Σου βγάζει πάρα πολύ ωραία template. Εδώ ας πούμε, αυτό εδώ που και αυτό έχει 4 διαφορετικά βίντεο ή φωτογραφίες. Αν το βάλουμε να παίξει, βλέπεις θα κατεβάζει σε διαφορετικές χρονικές περιόδους και το τελευταίο είναι και βίντεο. Οπότε πατώντας πάνω όπως σου είπα, πατάς αντικατάσταση και μπορείς να αλλάξεις όποιο θέλεις. Επόμενη ιδέα είναι το mobile, αν πληκτρολογείς δηλαδή mobile, σου βγάζει template που έχουν μέσα συσκευές κινητού και μπορείς εκεί μέσα να περάσεις το βίντεό σου. Δηλαδή, δες πόσο ωραίο είναι αυτό, το οποίο περνάς το βίντεο σου 2 φορές, πατώντας στη μεγάλη οθόνη, κάνεις αντικατάσταση, αλλά πατώντας και στη μικρή, ξαναπατάς, κάνεις αντικατάσταση. Οπότε βάζοντας να παίξει, βλέπεις πόσο ωραίο είναι και πώς φαίνεται πιο έντονα και πίσω πιο θολά. Τελευταία ιδέα είναι αν πατήσεις Instagram πάνω στην αναζήτηση, μπορεί να σου βγάλει διάφορα βίντεο πολύ ωραία. Ένα από αυτά που θα σου έλεγα ας πούμε να προωθήσεις είναι αυτό με το προφίλ σου, το οποίο τους λες να σου ακολουθήσουν, γράφει από κάτω follow, γράφει τα link και τα λοιπά. Εδώ πάλι μπορείς να προσθέσεις και τα άλλα, δηλαδή μπορείς εδώ στο εικονιδιάκι το μικρό να βάλεις Facebook, να βάλεις TikTok και τα λοιπά. Εδώ μπορείς να βάλεις το βίντεό σου που τους δείχνει κάτω να σε ακολουθήσουν και είναι καλό και αυτό που και που να το ανεβάζεις για να σε μαθαίνουν και να μαθαίνουν γενικότερα τις άλλες πλατφόρμες. Λοιπόν, ψάχνοντας θα βρεις πολύ περισσότερες ιδέες, θα βρεις πολύ περισσότερα ωραία βίντεο, κάνε μια έτσι, έρευνα, δημιούργησε το πρώτο σου βίντεο, ανέβασέ το και γράψε μου στα σχόλια αν σου άρεσε, αν πήγε καλά, αν ήταν εύκολα και αν είχε ανταπόκριση ο κόσμος. Ελπίζω λοιπόν σήμερα να σου δείξα κάτι διαφορετικό, κάτι καινούριο, να σε βοηθήσει να το χρησιμοποιήσεις, να πάρεις followers, να πάρεις προβολές και μέχρι την επόμενη φορά να είστε καλά.